Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farm Revolution. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα κονταροπρίονο χειρός, όπου μπορούμε να το προεκτείνουμε έως και τα 8 μέτρα και είναι της εταιρείας Vevor. Όσοι έχουμε στον κήπο μας δέντρα σε μεγάλο ύψος, ειδικά φοίνικες, μιας και εγώ στο δικό μου κήπο έχω 2 φοίνικες όπου έχουν φτάσει σε πραγματικά πολύ μεγάλο ύψος και δεν μπορώ να τους κλαδέψω. Οπότε, κάνοντας μια αναζήτηση στο διαδίκτυο για να βρω κάποιο τρόπο για να μπορώ να τους κλαδέψω, βρήκα στο site της εταιρείας Vevor ένα κονταροπρίονο χειρός, όπου μπορούμε να το προεκτείνουμε με τις διάφορες προεκτάσεις που έχει έως και τα 8 μέτρα. Οπότε μου τράβηξε την προσοχή και έτσι το προμηθεύτηκα ώστε να το δοκιμάσω αλλά και να σας το παρουσιάσω. Το κονταροπρίονο είναι αυτό που βρίσκεται ακριβώς δίπλα μου. Έρχεται σε μια πραγματικά πολύ εύκολη και βολική θήκη μεταφοράς, όπου μπορούμε να το αποθηκεύσουμε και να το μεταφέρουμε πάρα πολύ εύκολα. Οπότε ας περάσουμε να δούμε τι περιλαμβάνει η αρχική συσκευασία του κονταροπρίονου χειρός που σας παρουσιάζω. Στην αρχή του συσκευασία έρχεται μέσα σε μια υφασμάτινη θήκη μεταφοράς και μέσα θα βρούμε 8 προεκτάσεις αλουμινίου, όπου στη μία προέκταση είναι προσαρμοσμένο και το πριόνι. Επίσης έρχεται και με μια ανταλλακτική λάμα πριονιού και με μια πλαστική θήκη προστασίας της λάμας. Οι σωλήνες προέκτασης που χρησιμοποιεί είναι αυτές που κρατάω στα χέρια μου. Ουσιαστικά 2 από αυτές είναι από αλουμίνιο, πολύ χαμηλό βάρος, και γενικά το συνολικό βάρος του κονταροπρίονου με όλες τις προεκτάσεις που θα έχουμε χρησιμοποιήσει είναι 5 κιλά και 100 γραμμάρια. Επίσης το μήκος ή ύψος μάλλον του κονταροπρίονου διαμορφώνεται από 2 μέτρα και 24 εκατοστά έως και 8 μέτρα και 24 εκατοστά. Επίσης, ένα πολύ καλό πλεονέκτημα που έχει το σημερινό κονταροπρίονο είναι ο τρόπος σύνδεσης των προεκτάσεων μεταξύ τους, καθώς έρχεται και βιδώνει η μία με την άλλη, καθώς έχει ένα σπήρωμα, και επίσης το πάνω μέρος διαθέτει έναν πύρο όπου έρχεται και ασφαλίζει στο δεύτερο κομμάτι, ώστε να μην μπορεί να ξεβιδώσει η προέκταση. Οπότε πλέον να περάσουμε και στο μπροστινό μέρος του κονταροπρίονου, που είναι η λάμα. Εδώ βλέπουμε ότι διαθέτει και μία θήκη ώστε να μεταφέρουμε με ασφάλεια τη λάμα, και βλέπουμε τη λάμα που χρησιμοποιεί το συγκεκριμένο κονταροπρίονο. Έχει μία επίστρωση με τεφλόν ώστε να μην σκουριάζει, και επίσης το μήκος των δοντιών που διαθέτει η λάμα είναι 35 εκατοστά τα δόντια, και επίσης έχει, όπως παρατηρούμε, 2 ενσωματωμένα μαχαίρια μπροστά και πίσω, όπου είναι κοφτερά, και έτσι βοηθάει τόσο να τραβήξουμε και να κόψουμε κάποια μικρά κλαδιά ή να τραβήξουμε κάποια κλαδιά που ήδη έχουμε κόψει. Επίσης, γενικά θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε, εάν θέλουμε και διαθέτουμε, και ένα άλλο κονταροπρίονο, καθώς εδώ με τη βίδα που έχουμε μπορούμε να το αντικαταστήσουμε. Προσωπικά το λέω, εάν σε περίπτωση έχετε ή θέλετε κάποιο άλλο είδος πριονιού να χρησιμοποιήσετε, υπάρχει και αυτή η δυνατότητα, αλλά θεωρώ ότι θα σας καλύψει πλήρως και η συγκεκριμένη λάμα που χρησιμοποιεί. Μην ξεχνάμε ότι έρχεται και με δεύτερη ανταλλακτική λάμα. Οπότε ας περάσουμε πλέον και στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο για να δούμε και την αποτελεσματικότητα του συγκεκριμένου κονταροπρίονου σε μεγάλα ύψη. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Πραγματικά πρόκειται για ένα εξαιρετικό κονταροπρίωνο και ο λόγος που θα το ξεχωρίσουμε σίγουρα είναι το μεγάλο ύψος κοπών που μπορούμε να κάνουμε, αλλά και ο πολύ εύκολος τρόπος μεταφοράς του, καθώς πιάνει πάρα πολύ μικρό όγκο σε σχέση με το ύψος που μας δίνει. Επίσης η τιμή του είναι πολύ ανταγωνιστική, που θα τη δούμε στη συνέχεια του βίντεο, και γενικά είναι ένα κονταροπρίωνο που μπορούμε να ρυθμίσουμε πολύ εύκολα το ύψος του ανάλογα το ύψος κοπής που θέλουμε να κάνουμε. Φυσικά, μιας και το κονταροπρίωνό μας έχει πολύ μεγάλο μήκος, μπορεί να φτάσει σε μεγάλο ύψος, θα υπάρχει μια σχετική ταλάντωση. Οπότε γι' αυτό προτείνω ότι από τα 4 μέτρα και πάνω καλό είναι να προσθέτουμε τις προεκτάσεις κάθετα, ώστε να μην υπάρχει ταλάντωση, και γενικά όταν θέλουμε να κάνουμε κοπές σε πολύ μεγάλο ύψος, να κάνουμε όσο δυνατόν πιο κάθετα μπορούμε την κοπή, ώστε να μην υπάρχει ταλάντωση στην σωλήνα του κονταροπρίωνου. Όπως είδαμε και στο βίντεο, οι κοπές που έκανα στους φοίνικες που έχουν πραγματικά πολύ μεγάλο ύψος ήταν πάρα πολύ εύκολες, καθώς η λάμα που χρησιμοποιεί το συγκεκριμένο κονταροπρίωνο είναι αρκετά μεγάλη. Επίσης τα μαχαίρια που διαθέτει βοηθάνε πάρα πολύ ώστε να περιορίσουν την κίνηση του κονταροπρίωνου και έτσι να έχουμε πολύ πιο εύκολες κοπές. Έχοντας παρουσιάσει ένα εξαιρετικό κονταροπρίωνο χειρός, όπου μπορούμε να φτάσουμε έως και τα 8 μέτρα ύψος να κάνουμε τις κοπές μας, ας δούμε και πόσο κοστίζει. Έτσι λοιπόν θα επισκεφτούμε το site της εταιρείας Vevor με έδρα την Πολωνία, αλλά στέλνει σε όλη την Ευρώπη. Έτσι λοιπόν θα επισκεφτούμε το site της εταιρείας Vevor, κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα σας έχω το σχετικό link, οπότε θα πάμε στο site, θα βρούμε το κονταροπρίωνό μας, βλέπουμε ότι κοστίζει 94 ευρώ και 99 λεπτά, θα πατήσουμε εδώ που λέει αγορά και βλέπουμε πλέον ότι η τιμή του διαμορφώνεται με τα μεταφορικά στα 114 ευρώ και 99 λεπτά. Αλλά με την χρήση ενός κωδικού που θα προσθέσουμε εδώ, ο κωδικός θα βρίσκεται και αυτός κάτω στην περιγραφή του βίντεο, βλέπουμε ότι η τελική του τιμή διαμορφώνεται στα 110 ευρώ και 24 λεπτά. Επίσης να αναφέρω ότι η αποστολή του δέματος γίνεται με courier, κάνει περίπου 7 με 10 μέρες να έρθει στο σπίτι σας με courier χωρίς καμία έξτρα χρέωση. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπως παρουσίασα ένα κονταροπρίωνο χειρός, όπου μπορούμε να κάνουμε κοπές σε πολύ μεγάλο ύψος, οπότε είναι ιδανικό τόσο για να κόψουμε τα φύλλα από κάποιους φοίνικες που έχουμε στον κήπο μας ή από κάποια δέντρα που έχουν πολύ μεγάλο ύψος, αλλά θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε μια δέντροκαλλιέργεια, για το κλάδεμά της δηλαδή, διαμορφώνοντας ανάλογο το ύψος του κονταροπρίωνου. Οπότε, αν σου άρεσε το βίντεο που μόλις παρακολούθησες, κάνε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!